Κουμάδες έχει μέσα. Δεν ξέρω. Σιγά με τον Δημητράκη τον οδό, τι μαλακιά έκανες. Το Δημητράκη είναι ρε βλάκα, πήγα στο κοπλία προχθές. Τι μαλακιά να έχω. Τι έκανες πάλι, πες. Τι πράγμα, τι Λέει έκανα. ότι αυτό είναι το Δημητράκη αυτό. Το Δημητράκη είναι. Τι έχει μέσα, Γιώργη. Λουκουμάδες. Αλουκουμάδες, μαλάκα θα έχει μέσα. Από προχθές το έχω μέσα στην τσάντα μου ρε βλάκα. Έχασε. Κάτι χτυπάει. Άνοιξε. Πείτε τι συνονοηθήκατε να κάνετε. Βρήκα χαμένο κορμί, πήγα προχθές στον Ουβό. Στον Ουβόλιο, στον Κοπλία. Και ήταν εκεί πέρα, αυτό τον είπε ότι μου έδωσε κάτι για σένα. Αυτό γιατί δεν μου είπε τίποτα. Ξέρω εγώ γιατί. Γιατί μου το είπες. Και είπε ότι μου έδωσε. Μυρίζει, μυρίζει. Μυρίζει. Είπε ότι τον είδα και Α, καλά λέει. άνοιξε και άνοιξε, θέλω και εγώ. Το ανοίξω εγώ. Το ανοίξω. Πες τι έχεις. Τι μαλακιά έχεις κάνει. Εγώ, τι μαλακιά Σε να κάνω. γαμίσω και εσένα και τον Δημήτρη. Το Δημήτρη το θέλει. Αυτά τα γράμματα είναι δικά σας. Δεν είναι δικά μας. Δικά μου κιόλας, Δικά σας. Κάτι Δεν είναι δικά μας. τι έχει. Ω. Δεν σου είπα εγώ ότι Γιατί είναι μαλάκα. γιατί είναι μαλάκα. Ποιο πάτε στην πουτάνα που τα νιές γίνεται. Πες μου. Άντε και το βάλατε εδώ πέρα. Πού θα το δω, δεν έχω DVD. Εγώ ξέρω φίλε ότι τελικά με μέλη θα σε φέρει. Ακούς. Να φέρω μια μέρα το